Σήμερα προχωράμε σε μια ανάρτηση επιγραφών στο άγαλμα των Ανδριάδων του Κολοκοτρώνη σε ελληνόγλωση και ξενόγλωση. Η πρωτοτυπία του συγκεκριμένου εγχειρήματος έγκυται στο barcode που υπάρχει, όπως βλέπετε, απάνω στις ταμπέλες, οι οποίες με τη χρήση ενός κινητού μπορούν οι τουρίστες, οι επισκέπτες του νησιού μας, περνώντας από εδώ, κατευθείαν να πλοηγούνται στην ιστοσελίδα, σκανάροντας με το κινητό τους τη συγκεκριμένη ένδειξη. Έλειπε αυτό, κύριε Πρόεδρε, γιατί μπορεί εμείς να το γνωρίζουμε, αλλά οι τουρίστες σε ένα κατεξοχήν τουριστικό προορισμό όπως είναι το νησί μας, σίγουρα θα αναρωτιούνται βλέποντας αυτό το άγαλμα. Ναι, κοιτάξτε, η ιστορία μας είναι τεράστια και τουλάχιστον 5.000 χρόνων. Τα γεγονότα που έχουν συμβεί είναι πολυπληθή και είναι γεγονός ότι δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τα πάντα. Ο Κολοκοτρώνης είναι μια ιστορική μορφή και με την ευκαιρία της επετείου την 25ης προχωρήσαμε ο σύλλογός μας σαν πρώτη δράση στην ανάρτηση αυτών των πινακίδων που τις θεωρούμε απαραίτητες. Και επίσης εδώ να τονίσω κάτι που δεν το ξέρουν πάρα πολύ στην Ελλάδα, ότι αυτός ο Ανδριάντας που βλέπετε είναι ένα από τα 5 μοναδικά έφυπα αγάλματα του Κολοκοτρώνη που υπάρχουν στην Ελλάδα. Δεν υπάρχουν άλλα. Τα μνημεία γενικά, Πρόεδρε, βοηθούν να μαθαίνουμε την ιστορία μας. Τα μνημεία βοηθούν στην αφύπνιση της μνήμης, η οποία θεωρείται αναγκαία στη σημερινή μας εποχή, μέσα στην κρίση, να μας θυμίζουν το λόγο της ύπαρξής μας και για την αλληλεγγύη μεταξύ των συνανθρώπων μας. Τα μνημεία, για να τα σεβόμαστε, πρέπει να γνωρίζουμε και την ιστορία τους. Εδώ πρόσφατα είδαμε και κάποια επιγραφή, ένα σύνθημα να είναι στη βάση του αγάλματος. Θέλετε να μας πείτε 2 λόγια γι' αυτό, τι ακριβώς έγινε? Ο γέρος μας, ενώ ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης, έτσι τον αποκαλούμε εμείς, τράβηξε τα πάνδυνα και την περίοδο της Επανάστασης. Φυλακίστηκε 2 φορές. Θεωρώ ότι έχει τραβήξει τόσα, ώστε ένα σύνθημα να μην τον πειράξει, ακόμα και αν είναι αναγραφόμενο πάνω στον Ανδριάντα του. Το σύνθημα όμως αυτό, όπως δίδατε, γράφει «Βόηθα γέρο». Θεωρώ ότι είναι μια κραγή απελπισίας ενός συμπολίτη μας, έτσι το λάβαμε εμείς. Και στην προκειμένη περίπτωση θέλω να αφήνω μια έκκληση στους συμπολίτες ότι όσοι έχουν ανάγκη δεν χρειάζεται να γράφουν πάνω στους Ανδριάντες. Αρκεί να μας κάνουν ένα τηλέφωνο σε εμάς και στους άλλους συλλόγους, στο Μητροπολίτη μας, και είμαστε δίπλα τους. Άρα προφανώς δεν ήθελε να προσβάλλει, απλά ήθελε να χτυπήσει ένα καμπανάκι και να μας πει ότι κοιτώντας το παρελθόν μπορούμε να διδαχθούμε από την ιστορία μας και να αποφύγουμε λάθη στο μέλλον. Εμείς έτσι το εκλαμβάνουμε, γι' αυτό και δεν μας πειράζει που αυτή τη στιγμή υπάρχει απάνω.